είναι στη φάση ξεκούρασης. Στέλνει SMS. Και ξαναξεκινάει το set νούμερο 2. Είναι set 2. Είναι το νούμερο set, το set 2 τώρα. Μπαίνει στο YouTube, κατεβάζει την επόμενη άσκηση Κυριακών. Όχι, κοιτάει στο YouTube την επόμενη άσκηση Κυριακών και τώρα αρχίζει και την κάνει. Νάτι, αρχίζει και την κάνει. Και σου λέει έτσι την κάνουν και στο YouTube. Και 1, 2, 3, 10. 10. Και εδώ, κυρίες και κύριοι, τελειώνει session 1. Πώς να κάνετε Κυριακούς με κινητό. Δεν μπορώ άλλο, μαλάκα, πάρτε.